Γιατί πας στη σφαίρα, δεν το πας σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο... Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Κόκκινα φεγγάρια, γκάρας, επισόδιο. Δεν πληρώνει κανένας τίποτα. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Garage Episode, όπου ο φίλος ο Αντώνης Οξυδάκης, που τον καλωσορίζω εδώ στον ηρωικό και μάχημο Πλατανιά, να μας πει για το μηχανάκι του, το Aprilia, το Silver το 900, το οποίο μας το παραχώρησε και κάναμε ένα ωραίο βιντεάκι, το οποίο θεωρητικά το έχετε δει πριν από αυτό το βίντεο. Φίλε Αντώνη, καλώς ήρθες στο Garage Episode. Καλώς σε βρήκα, Γιάννη. Θέλω καταρχήν, για να ξεκινήσουμε, να μου πεις ποια είναι η ιστορία σου με τα μηχανάκια και πώς κατέληξες τελικά σε αυτό. Γιατί το πλήρωσες? Ωραία. Όλα ξεκινήσαν το 2015, όπου σαν πρώτη μηχανή πήρα ένα Suzuki GSR 600, σαν παιδάκι και εγώ. Μ' άρεσαν τα naked μηχανάκια. Αμέσως μετά πήγα σε ένα Tiger 1050 για να είμαι πιο άνετος, όπου εν τέλει δεν με βόλεψε. Έπεσε στα χέρια μου ένα Silver 7,5. Μ' άρεσε, ήταν ένα μηχανάκι το οποίο κούμποσα πάνω του, αλλά μου έλειπε η δύναμη. Οπότε, βλέποντας το 900 και σαν πιο καινούριο, θεώρησα ότι θα είναι κάτι καλύτερο. Όντως, το έκανα test drive, έχει το ίδιο δέσιμο, με παραπάνω δύναμη, με παραπάνω λειτουργίες και είναι value for money. Για μένα είναι ένα ιδανικό μηχανάκι και για εδώ πέρα που βρισκόμαστε, αλλά και για πολλά άλλα που κάποιος μπορεί να θέλει να κάνει, όπως έχω κάνει και εγώ. Όπα. Να τα πάρουμε από την αρχή. Σταματάω καταρχήν στο όπως έχω κάνει εγώ. Τι είναι τα άλλα που έχεις κάνει εσύ με αυτό το μηχανάκι? Τι είναι τα άλλα που έχω κάνει? Εκτός από τις βόλτες τις καθημερινές και στο εντός πόλης, αλλά και εκτός, γιατί στην Κρήτη είμαστε, έχουμε ωραία μέρη και για να στρίψουμε και για να πάμε ευθεία. Έχουμε κάνει και ένα ταξίδι. Έχουμε φύγει από τα Χανιά, έχουμε ανέβει Αθήνα, έχουμε περάσει Μαυροβούνιο, Αλβανία, Βοσνία, Μαυροβούνιο, Σερβία, Βουλγαρία και ξανά πίσω Ελλάδα. Μπήκαμε σε κομμάτια Ζάγορο, χώρια και ξανακατεβήκαμε κάτω. Έχεις πάει δηλαδή ένα ταξίδι με τη μοτοσυκλέτα αυτή που προφανώς δεν είναι τουριστική. Δεν είναι, αλλά ναι. δεν σε προβλημάτισε. Δηλαδή έκανες κάποιες υποχωρήσεις και το πήγες στο ταξίδι. Σωστά. Ωραία. Σωστά. Και ξαναγυρίζω τώρα λίγο πιο πίσω σε αυτά που μου είπες. Πήγες από το 7,5 στο 900. Αυτό είναι του 2018. Έχει μικροδιαφορές με το τρέχον μοντέλο του 23 που είμαστε τώρα. Δηλαδή στα ρολόγια, στις λειτουργίες και Euro 5. Θα άλλαζες αυτό το μηχανάκι για να πάρεις το μοντέλο του 2023? Όχι.
Θεωρείς ότι είναι ίδια ή θεωρείς ότι αυτό είναι καλύτερο επειδή είναι Euro 4 και είναι πιο απλό? Θεωρώ ότι στο πρακτικό κομμάτι δεν έχει ουσιώδες διαφορές. Ναι, δεν έχει. Οπότε θα έμενα σε αυτό. Ωραία. Λοιπόν, φίλε Αντώνη, εγώ θα φύγω τώρα από την κάμερα, θα σε αφήσω μόνος σου να μας μιλήσεις για τα εξής πράγματα. Συμπεριφορά της μοτοσυκλέτας, φρένα αν σ' αρέσει, αν στρίβει, κινητήρας, αν σε καλύπτει, φρένα αν είσαι ασφαλής και τι άλλαξε σε αυτή τη μοτοσυκλέτα και γιατί. Εντάξει? Σωστά, ωραία. Φίλες και φίλοι, το μηχανάκι είναι αρκετά δυνατό για αυτό που είναι, για τα δικά μου δεδομένα. Έχει ένα πολύ ωραίο κινητήρα, εύκολο σε άνοιγμα, δεν είναι νευρικό όσο θα μπορούσε κάποιος να θέλει άλλος. Έχει ωραίο στήσιμο, ωραία γωνιά που μπαίνουν τα πόδια μέσα, σε κρατάει και το κρατά στο μηχανάκι. Το τιμόνι του είναι άνετο. Το μόνο που έχω προσθέσει είναι ένα fairing για τον αέρα, μία σέλα και την εξάτμιση, γιατί είμαστε και λίγο κάγκουρες. Από επιδόσεις αναρτήσεων είναι απίστευτα καλές, διότι είναι πλήρως ρυθμιζόμενη η πίσω ανάρτηση και σε προφόρτιση και σε, αν το λέω καλά, βύθιση. Το ίδιο και η μπροστά ανάρτηση, μόνο με την προφόρτισή της. Τα φρένα είναι πάρα πολύ καλά, είναι αξιόπιστα φρένα, δεν θα σε δυσαρεστήσουν ποτέ να πεις δεν πρόλαβα να φρενάρω ή είχα κάποιο θέμα στο φρενάρισμα. Το μόνο λίγο μειονέκτημα είναι στο πίσω φρένο, το οποίο βρίσκεται κοντά στον κύλινδρο, ζεσταίνεται. Με τα υγρά τα 5,1 που του έχω βάλει, δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν έχω χάσει ποτέ φρενάρισμα. Ο συμπλέκτης είναι πάρα πολύ μαλακός, δεν κουράζει στο χέρι. Νομίζω αυτά είναι κάποια από τα βασικά θετικά του μηχανακιού. Το μόνο αρνητικό είναι ότι δεν είναι για μεγάλα ταξίδια. Είναι ένα naked μηχανάκι, όπως και κανένα naked μηχανάκι δεν είναι για ταξίδια. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και στο ταξίδι αυτό που ήταν μεγάλο, την πρώτη μέρα κάναμε 1050 χιλιόμετρα, δεν κουράστηκα τόσο όσο με κάποιο άλλο naked μηχανάκι. Το πλαίσιο είναι αρκετά δεμένο, η συμπεριφορά του είναι σχεδόν απόλυτη, όπου του πεις να πάει θα πάει και είναι ελαφρύ. Λοιπόν, το γυρνάω το μηχανάκι και έχουν βγει τα σύννεφα όλα και έχουν κλείσει τον ουρανό. Μιλάω εγώ, έχουν κλείσει όλα τον ουρανό. Τίποτα δεν το φωτίζει. Και μόλις ήρθε ο Αντώνης να μιλήσει, τέτοιο αστέρι που είναι, δεν έχω ξαναδεί καλύτερο στον Garage Episode. Τα λέει όλα φαρσί. Βγήκε ο ήλιος να μας φωτίσει, Αντώνη. Σωστά, είδε εμένα και το μηχανάκι, οπότε φώτισε. Με μένα και το μηχανάκι δεν φώτιζε, με σένα και το μηχανάκι φωτίζει. Λοιπόν, θα σου κάνω κάποιες ερωτήσεις, πράγματα που έχουμε συζητήσει μαζί και εντάξει, ένεκα του φακού έμειναν λίγο πίσω. Καταρχήν στον κινητήρα μου είπες ότι του έχεις βάλει πρόγραμμα και φίλτρο. Σωστά, για να μπορέσει να δεχτεί τις εξατμίσεις. Και επίσης μου είπες ότι οι εξατμίσεις η μαμά είναι βαριές. Είναι αρκετά βαριές. Είναι θέμα. Δηλαδή θεωρείς ότι αυτό που έκανες φίλτρο, πρόγραμμα, εξατμίσεις ήταν σωστή κίνηση? Θεωρώ ότι ήταν... Όχι, δεν τη μετανιώνω καθόλου. Το πρόγραμμα είναι της ίδιας της Απρίλια, δεν είναι εξωτερικό πρόγραμμα. Το δίνει η ίδια η Απρίλια όταν κάποιος θέλει να βάλει εξατμίσεις για να διορθώνει το μείγμα. Ωραία. Πάει αυτό. Δεύτερο κομμάτι, εγώ αντιμετώπισα πολύ μεγάλο πρόβλημα με τα όργανα, εκτός ότι δεν βλέπω τίποτα. Είναι δηλαδή τα όργανα λίγο σκοτεινά. Έχουν όμως πολλές πληροφορίες, τις οποίες τις λειτουργείς από το mod εδώ πέρα. Εσύ μου είπες ότι τα όργανα τα έκανες λίγο advanced. Δηλαδή τη συνδεσιμότητά τους. Ότι τα κάναμε τα όργανα να λειτουργούν με το κινητό τηλέφωνο. Σωστά. Λοιπόν, να μιλήσουμε τώρα λίγο για τα όργανα. Τα όργανα είναι ένα μειονέκτημα γενικότερα της Απρίλια,
Ούτε σε αυτό ούτε στο επόμενο του μοντέλο δεν το έχει διορθώσει. Μετά το Tuono το 660 διόρθωσε. Ουσιαστικά δεν κάνει απολύτως τίποτα. Βασικό μειονέκτημα, δεν έχουμε δείκτη βενζίνας σε κανένα Aprilia, έχουμε μόνο το λαμπάκι. Με ένα κόστος τάξης των 220 ευρώ συνδέει το κινητό με τα όργανα, τα οποία όταν πάθει κάποια ζημιά απλά θα σου βγάλει κάποιο error στο κινητό. Περαιτέρω όμως δεν σου κάνει κάτι. Για τη γωνία κλήσης που μου έλεγες. Λοιπόν, επίσης μπορείς να μετρήσεις τη γωνία κλήσης, αλλά δεν τη βλέπεις πάλι στα όργανα, τη βλέπεις στο κινητό σου ότι έκανα την τάδε διαδρομή και η μεγαλύτερη κλήση που πήρα ήταν τόσες μοίρες. Δηλαδή τζάμπα 200 ευρώ. Τζάμπα 200 ευρώ. Ήταν αρκετά μειονέκτημα. Ωραία. Λοιπόν, θέλεις να μου προσθέσεις κάτι πριν κλείσουμε το βίντεο? Οτιδήποτε. Αυτό που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι είμαι απόλυτα ευχαριστημένος με το μηχανάκι, απόλυτα ευχαριστημένος και ικανοποιημένος από αυτά που κάνει. Εάν το πουλούσα θα το ξαναγόραζα, χωρίς να συνδέσω το κινητό με την οθόνη. Είναι δηλαδή το μόνο πράγμα που δεν σ' άρεσε που το έκανες. Δεν βρήκες κανένα όφελο. Μετά νιώσα τα λεφτά που έδωσα. Εντάξει μωρέ. Δεν πειράζει. Άμα δεν κάνουμε και μια βλακιούλα. Εδώ άλλο χρειάζονται. 2 εξατμίσεις και κάνουν τόσο πολύ θόρυβο που δεν τις αντέχει μετά και έχει δώσει 5.000 ευρώ στις εξατμίσεις. Σωστά. Να σημειωθεί ότι οι εξατμίσεις του μηχανακιού είναι ανοξίδωτες. Οι δικές του. Η λεμή και αυτά. Ναι, όλα είναι ανοξίδωτα και επίσης είναι το καλό που έκανε η Aprilia σε αυτό το κομμάτι ήταν ότι έχει βάλει 2 αισθητήρες λάμδα. Δεν έχει έναν, έχει 2. Ναι, αλλά έχει και 2 τρόπους χρονισμού, γιατί χρονίζεις κατευθείαν με καδένα και με γρανάζι. Σωστά. Δεν είναι λίγο πολύπλοκο αυτό? Είναι πολύπλοκο, αλλά νομίζω ότι είναι στο κομμάτι του μηχανικού. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο? Νομίζω πως όχι. Φίλες και φίλοι, ήταν αυτός ο φανταστικός τύπος, έτοιμος για τα κόκκινα φεγγάρια να μου πάρει τη δουλειά είναι ο Αντώνης. Ήταν η Γεωργία πίσω από την κάμερα. Ο Νίκος βιντεοσκοπεί για λόγο που δεν ξέρω τι θα το κάνει. Και ήμουνα εγώ ο Ιωάννης. Να είσαστε όλοι καλά, να περνάτε όμορφα και τα λέμε στους δρόμους. The tank is in perfect condition.